Δεν είναι τυχαίο που βρίσκεστε εδώ αυτή τη στιγμή. Δεν ήτανε τύχη, ούτε μια συνηθισμένη συνάντηση. Αυτή είναι μια ιερή συνάντηση. Κάτι μέσα σας το αναγνωρίζει αυτό. Κάτι στην καρδιά σας μόλις άναψε σαν ένα θεϊκό φως, που ξέρει ότι αυτό που πρόκειται να ακούσετε δεν προέρχεται από ανθρώπους, αλλά από τον ουρανό. Από τα υψηλότερα ύψη στάλθηκε μια ισχυρή δύναμη και αυτή η δύναμη κάλεσε το όνομά σας. Μέσα στη ρουτίνα σας, την κούρασή σας, τις στιγμές σιωπής σας, μια παρέμβαση εγκρίθηκε. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, ο πολεμιστής χιλιάδων πνευματικών μαχών, κατέβηκε με άμεση εντολή του Παντοδύναμου, επειδή ο Παράδεισος δεν περίμενε άλλο. Νιώθεις την καρδιά σου να χτυπάει δυνατά. Πώς αλλάζει η ατμόσφαιρα γύρω σου χωρίς προφανή λόγο. Δεν είναι ψευδαίσθηση, είναι αναγνώριση. Η ψυχή σου προετοιμαζόταν για μέρες, εβδομάδες, ίσως χρόνια για αυτήν ακριβώς τη στιγμή. Αυτή είναι η απάντηση για την οποία προσευχήθηκες χωρίς να μιλήσεις. Το μήνυμα για το οποίο το πνεύμα σου παρακάλεσε χωρίς να ξέρει πώς να ζητήσει. Ο χρόνος σταμάτησε για ένα δευτερόλεπτο. Μια ακτίνα φωτός άνοιξε στη μέση του σκοταδιού σου και αυτό που τώρα σου έρχεται δεν είναι διασκέδαση, είναι σωτηρία. Η πνευματική στιγμή έφτασε. Το όνομά σου υπόθηκε σε μια ουράνια αίθουσα λήψης αποφάσεων, όχι για τιμωρία, αλλά για έναν σκοπό, όχι για κρίση, αλλά για αποκατάσταση. Επειδή ακόμα και όταν πίστευες ότι ήσουν μόνος, κάποιος σε πρόσεχε με άπειρη στοργή. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ έβαλε το σπαθί του στη θήκη για μια στιγμή, όχι επειδή ο πόλεμος τελείωσε, αλλά επειδή η πάλη είναι πλέον εσωτερική. Η ψυχή σου έχει κληθεί στα πρόθυρα του ιερού. Αυτό το μήνυμα είναι η γέφυρα ανάμεσα στο ποιος ήσουν και ποιος είσαι προορισμένος να γίνεις. Σας παρακαλώ λοιπόν, μην φεύγετε ακόμα. Μην το αντιμετωπίζετε αυτό ελαφρά. Μην κλείνετε το πνεύμα σας. Βρείτε τη σιωπή μέσα σας. Πάρτε μια βαθιά ανάσα. Βάλτε το χέρι σας στο στήθος σας και νιώστε αυτό που δεν μπορείτε να δείτε. Τη δύναμη του ουρανού να κατεβαίνει στη ζωή σας. Έχετε παρατηρήσει ποτέ πως ένας λόγος πίστης την κατάλληλη στιγμή έχει τη δύναμη να ηρεμήσει την πιο δυνατή καταιγίδα μέσα στις καρδιές μας? Γι' αυτό εργαζόμαστε κάθε μέρα. Αλλά σήμερα πρέπει να σας ανοίξω την καρδιά μου. Χρειαζόμαστε τη βοήθειά σας για να συνεχίσει να σας φτάνει αυτό το μήνυμα. Με τη μείωση της δημιουργίας εσόδων μας, το κανάλι κινδυνεύει πραγματικά να κλείσει. Μην αφήσετε το χέρι μας αυτή τη στιγμή. Μπορείτε να είστε η πρόνοια της αποστολής μας σήμερα με δύο τρόπους. Ο πρώτος είναι στέλνοντας μια εθελοντική δωρεά οποιοδήποτε ποσού για να στηρίξουμε τη δομή μας. Ο δεύτερος είναι εξασφαλίζοντας το ψηφιακό σας φυλάδιο ποιος είναι ο φύλακας αγγελός σας, για να χτίσετε την πνευματική σας ζωή. Ο σύνδεσμος για να κάνετε δωρεά ή να αγοράσετε το βιβλίο βρίσκεται στην περιγραφή και στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Και πριν συνεχίσω θα κάνω μια πρόσκληση που δεν είναι διαφήμιση ή στρατηγική, είναι μια συμφωνία. Αν αυτά τα λόγια αγγίζουν κάτι μέσα σας, αν νιώθετε αυτή την αδιαμφισβήτητη δόνηση της πνευματικής αλήθειας, εγγραφείτε και μοιραστείτε αυτό το μήνυμα, όχι για να αυξήσετε τους αριθμούς, αλλά για να πολλαπλασιάσετε τα θαύματα, επειδή κάποιος άλλος πρέπει να το ακούσει αυτό. Και εσείς θα είστε το κανάλι. Τώρα, προετοίμασε την ψυχή σου. Αυτό που πρόκειται να ακούσεις είναι μία αναστρέψιμο. Ο ουρανός έχει παρέμβει και η ιστορία σου πρόκειται να αλλάξει για πάντα. Ο Αρχάγγελος είδε τα δάκρυά σου καθώς έκλαιγες σιωπηλά, νομίζοντας ότι κανείς δεν μπορούσε να σε δει. Όλος ο ουρανός σε πρόσεχε. Κάθε δάκρυ που χυνόταν στο μαξιλάρι μαζευόταν. Κάθε νύχτα που δεν απαντούσε, κάθε προσευχή που έπεφτε στο κενό ακουγόταν. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ ήταν εκεί, όχι απλώς ως μακρινός μάρτυρας, αλλά ως σιωπηλός μεσολαβητής. Εκείνη η στιγμή που κατέρευσες στον ντους, ανίκανος να αντέξεις άλλο το βάρος. Αυτός ο αναστεναγμός, όταν όλοι νόμιζαν ότι χαμογελούσες αλλά η ψυχή σου ούρλιαζε, φάνηκε από ψηλά με συμπόνια, με μια αγάπη που υπερβαίνει το ανθρώπινο. Ο Μιγγέλ δεν το παρατήρησε απλώς, το ένιωσε στην πνευματική του σάρκα επειδή δεν είσαι ένας αριθμός, είσαι ένα κάλεσμα, ένας σκοπός, μια ψυχή σημαδεμένη από το θείο πριν καν γεννηθείς. Και τώρα, η ίδια παρουσία που περπάτησε δίπλα σας, από την αρχή έχει λάβει την άδεια να μιλήσει. Ο Μιχαήλ κατέβηκε όχι μόνο με ένα σπαθί, αλλά με ένα μήνυμα σφραγισμένο με ουράνια φωτιά. Ένα μήνυμα που δεν φτάνει σε οποιονδήποτε.
Αυτό δεν είναι για όλους. Είναι για εσάς, επειδή εσείς ακόμα και μετά την εγκατάλειψη, την περιφρόνηση, τη σιωπή των άλλων, συνέχισατε να περιμένετε, όχι με τέλεια δύναμη, αλλά με αρκετή πίστη. Και αυτό κίνησε τον θρόνο του υψίστου υπέρ σου. Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί αυτό το όνομα δεν φεύγει από το μυαλό σου? Γιατί νιώθεις αυτή τη λαχτάρα που δεν ξεθοριάζει, αυτό το κενό που ούτε ο χρόνος μπορεί να γεμίσει? Δεν είναι αιμονή, είναι μια σύνδεση ψυχών. Και ο Μιγγέλ λέει, αυτό το άτομο σε σκέφτεται κι αυτό, σε ονειρεύεται, του λείπεις, αλλά έρχεται κάτι μεγαλύτερο από αυτό. Κάτι που θα αλλάξει εντελώς την ιστορία που πίστευες ότι ήταν ήδη γραμμένη. Γιατί όταν μια σύνδεση είναι θεϊκή, ο παράδεισος φροντίζει να την επαναφέρει την κατάλληλη στιγμή. Αλλά πρώτα έπρεπε να αφυπνιστείς και αυτό συμβαίνει τώρα. Νιώστε τον αέρα, νιώστε το στήθος σας, νιώστε πως κάτι αόρατο αρχίζει να κινείται στην ατμόσφαιρά σας. Είναι ο Αρχάγγελος που πλησιάζει, όχι με κενά λόγια, αλλά με αποκάλυψη, όχι με ανθρώπινες υποσχέσεις, αλλά με πνευματικές βεβαιότητες που θα ταρακουνήσουν όλα όσα δεν βασίζονταν στην αλήθεια. Άκου προσεκτικά. Δεν είσαι εδώ κατά λάθος. Δεν άνοιξες αυτό το βίντεο από πλήξη. Σε καθοδήγησαν, σε κάλεσαν, σε επέλεξαν επειδή έφτασε η στιγμή και ο παράδεισος αποφάσισε να δράσει. Υπάρχουν στιγμές στη ζωή που δεν ανακοινώνονται με φανφάρα ή θορυβώδη σήματα. Φτάνουν σιωπηλά, σαν ψίθυρος που αλλάζει τα πάντα. Έτσι είναι αυτή η στιγμή. Έτσι είναι αυτή η πόρτα που ανοίγει ο παράδεισος για εσάς. Και όταν ο παράδεισος ανοίγει μια πόρτα, ολόκληρο το σύμπαν σωπαίνει. Ο Μιχαήλ είναι εδώ, αλλά όχι μόνο ως ο πολεμιστής του φωτός που διοικεί στρατούς ενάντια στο σκοτάδι. Σήμερα παρουσιάζεται ως ο αγγελιοφόρος μιας αλήθειας που μεταμορφώνει τα πεπρωμένα και η φωνή του αντυχεί όχι στο αυτί, αλλά στην ψυχή. Επειδή το μήνυμα δεν είναι εξωτερικό, γεννιέται από το βαθύτερο μέρος του πνεύματός σας, από εκείνο το μέρος που περίμενε απαντήσεις, από εκείνη τη γωνιά όπου κανείς δεν έχει φτάσει, αλλά όπου έχετε φωνάξει ξανά και ξανά «Θεέ μου, με ακούς?» Ναι, ακούει. Πάντα το έκανε, αλλά υπήρχε ένας θεϊκός συγχρονισμός, ένας τέλειος συγχρονισμός που δεν μπορούσε να σπάσει, και αυτή η ώρα έχει έρθει τώρα. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σου ψιθυρίζει. Έχεις μόνο μία ευκαιρία να λάβεις αυτό που είχε προγραμματιστεί για εσένα πριν πάρεις την πρώτη σου ανάσα. Δεν σε πρόσεχαν από τιμωρία, σε φρόντιζαν από αγάπη, σε προετοίμαζαν, δεν σε καθυστερούσαν, σε προστάτευαν, δεν σε αγνοούσαν. Κάθε φορά που κάτι καθυστερούσε, κάθε φορά που ένιωθες ότι το θαύμα σου δεν ερχόταν, δεν ήταν λύθη, ήταν προστασία, γιατί αυτό που πρόκειται να έρθει είναι τόσο ιερό που δεν μπορούσε να παραδοθεί σε καμία στιγμή ή υπό καμία πνευματική κατάσταση. Τώρα ο ουρανός βλέπει ότι είσαι έτοιμος, όχι τέλειος, αλλά έτοιμος. Η ψυχή σου έχει διασχίσει ένα αόρατο κατόφλι και η πόρτα έχει ανοίξει. Αλλά άκουσε προσεκτικά. Δεν μένει κάθε ανοιχτή πόρτα ανοιχτή για πάντα. Υπάρχει ένα παράθυρο, μια πύλη χάριτος και βρίσκεσαι μέσα σε αυτό αυτή τη στιγμή. Μπορείς να το νιώσεις. Μπορείς να αντιληφθείς πως έχει αλλάξει κάτι στην ατμόσφαιρά σου. Το δωμάτιό σου δεν είναι το ίδιο. Η ενέργεια γύρω σου έχει γίνει πυκνή, αλλά όχι βαριά. Ιερή. Είναι ο ουρανός που παρατηρεί την αντίδρασή σου. Είναι ο Θεός που ρωτάει: θα λάβεις ή θα αφήσεις αυτή την ευκαιρία να περάσει όπως τις προηγούμενες? Γιατί αυτή δεν είναι η πρώτη φορά που ο ουρανός προσπαθεί να σου μιλήσει. Είναι η τρίτη. Την πρώτη φορά που αμφέβαλες. Τη δεύτερη ήσουν εξαντλημένος, αλλά τώρα κάτι μέσα σου έχει σπάσει με διαφορετικό τρόπο. Κάτι μέσα σου έχει αποφασίσει να μην τρέχει πια μακριά. Και αυτή η μικρή εσωτερική απόφαση είναι αρκετή για να πάρουν οι άγγελοι τη θέση τους στη ζωή σου. Είναι ήδη εκεί. Περιμένουν μόνο μία λέξη. Ναι. Μην φοβάσαι. Δεν χρειάζεται να καταλάβεις τα πάντα τώρα. Απλά πρέπει να το νιώσεις και να πεις ναι πριν το δεις. Έτσι λειτουργεί ο παράδεισος, έτσι ενεργοποιούνται τα θαύματα. Όχι όταν όλα βγάζουν νόημα, αλλά όταν όλα μέσα σου λένε «Είμαι έτοιμος ακόμα και όταν τρέμω». «Είμαι πρόθυμος ακόμα και όταν αμφιβάλλω». Και αν πεις ναι, προετοιμάσου για το θαύμα που γράφεται αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν νύχτες που φαίνονται ίδιες μέχρι να εκδηλωθεί μια ουράνια παρουσία. Αυτή δεν θα είναι απλώς μια ακόμη νύχτα. Δεν θα είναι επειδή κάτι ιερό θα περπατήσει μέσα από το δωμάτιό σου ενώ κοιμάσαι.
Δεν θα βλέπεις φυσικά βήματα, δεν θα ακούς θορύβους, αλλά θα ξέρεις. Θα νιώσετε ένα ελαφρύ ρίγος να διαπερνά τη σπονδυλική σας στήλη, σαν ένα απαλό αεράκι χωρίς ανοιχτά παράθυρα, σαν μια αόρατη δόνηση που χαϊδεύει την ψυχή και όχι το σώμα. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ έχει κατέβει με μια συγκεκριμένη αποστολή. Δεν είναι εδώ για όλους, είναι εδώ για εσάς, για το σπίτι σας, για την ιστορία σας, για την απελευθέρωσή σας. Επειδή ακούστηκε μια κραυγή στον παράδεισο, κάποιος, είτε εσύ στην πιο απελπισμένη σου στιγμή, είτε ένα αγαπημένο σου πρόσωπο στην άλλη πλευρά του πέπλου, σε παρακάλεσε με τόση δύναμη που ο παράδεισος δεν μπορούσε να μείνει σιωπηλός. Και σήμερα ο Μιχαήλης έρχεται όχι με κραυγές, αλλά με ψιθύρους, όχι με υψωμένο σπαθί, αλλά με σφραγισμένο κύλινδρο. Αυτός ο κύλινδρος περιέχει ουράνιες οδηγίες, λόγια που δεν έχουν υποθεί ποτέ για σένα, λόγια που θα αλλάξουν την πορεία της ζωής σου, αλλά μόνο αν το πνεύμα σου τα δεχτεί. Δεν φτάνει μόνος. 3 άγγελοι τον συνοδεύουν απόψε. Ο ένας κρατάει ένα γράμμα στα χέρια του, ο άλλος κρατάει ένα κλειδί και ο τελευταίος κλαίει. Ναι, κλαίει επειδή αυτός ο άγγελος είδε τι υπέμεινες χωρίς να σπάσεις. Είδε τις νύχτες σου να αγκαλιάζεις το μαξιλάρι σου, πολύ αδύναμος για να προσευχηθεί. Άκουσε τις σκέψεις που δεν είπες ποτέ δυνατά, όπου αναρωτήθηκες. Είμαι εγώ το πρόβλημα, κάνω λάθος, είμαι μόνος. Και αυτό το κλάμα δεν είναι από θλίψη, είναι από τιμή, επειδή το πνεύμα του άντεξε αυτό που άλλοι δεν θα άντεχαν. Γιατί ακόμα και πληγωμένος συνέχισε να αγαπάει, επειδή ακόμα και στη σιωπή συνέχισε να πιστεύει. Ο Μιγγέλ δεν έπρεπε να σου μιλήσει ακόμα. Στον πνευματικό χρόνο αυτό το μήνυμα ήταν για αργότερα, αλλά η κραυγή του στον παράδεισο ήταν τόσο δυνατή, η νηστεία του τόσο βαθιά, η μεσιτεία του τόσο έντονη που η αιωνιότητα μεταβλήθηκε υπέρ του. Και απόψε θα μπει. Δεν θα ανοίξει φυσικές πόρτες, αλλά μάλλον πνευματικές διαστάσεις. Το δωμάτιό σας θα είναι ο βωμός ενός αόρατου θαύματος. Μια παρουσία θα κινείται μέσα στο σπίτι σας. Ίσως να μην ακούσετε βήματα, αλλά το δέρμα σας θα το νιώσει. Ίσως να μην δείτε φώτα, αλλά η ψυχή σας θα δει διάβγεια. Και όταν συμβεί αυτό, μην φοβάστε. Μην νομίζετε ότι είναι η φαντασία σας. Μην το υποβιβάζετε σε σύμπτωση. Είναι ο Θεός που σου απαντά. Είναι ο ουρανός που αγγίζει την πραγματικότητά σου. Αλλά υπάρχει κάτι που πρέπει να ξέρεις. Αν την αγνοήσεις, αυτή η παρουσία θα φύγει. Και αν φύγει, δεν θα ξέρεις τι έχεις χάσει. Γιατί απόψε δεν είναι μια μελλοντική υπόσχεση. Είναι ένα παρόν γεγονός. Είναι μια ουράνια παρέμβαση και όλα εξαρτώνται από την προθυμία σου να πιστέψεις χωρίς να βλέπεις. Ο Μιγγέλ λέει, δεν είναι κόλπο, δεν είναι δυσιδαιμονία, είναι αλήθεια. Αλλά δεν θα το δεχτούν όλοι, μόνο όσοι είναι ξύπνοι στο πνεύμα. Απόψε κάποιος θα σφραγιστεί. Απόψε κάποιος θα θεραπευτεί. Απόψε κάποιος θα ελευθερωθεί. Θα είσαι εσύ. Σταθείτε για μια στιγμή, κοιτάξτε γύρω σας, αναπνεύστε βαθιά και πείτε με χαμηλή αλλά σταθερή φωνή. Αν αυτό είναι αληθινό, ας μπει στο σπίτι μου, ας έρθει σε μένα. Είμαι έτοιμος. Και κάνοντας αυτό, το θαύμα ενεργοποιείται. Υπάρχουν πνευματικοί κύκλοι που επαναλαμβάνονται και αν δεν αναγνωριστούν εγκαίρως, η ψυχή μπορεί να παγιδευτεί σε έναν λαβύρινθο καθυστέρησης, σύγχυσης και απώλειας. Αυτό το μήνυμα που ακούς τώρα δεν είναι η πρώτη φορά που σου έχει σταλεί. Ο ουρανός έχει προσπαθήσει να σου μιλήσει και στο παρελθόν. Η πρώτη φορά ήταν ανεπαίσθητη. Ένα συναίσθημα, ένα προαίσθημα, ένα όνειρο που δεν μπορούσες να ερμηνεύσεις. Ήσουν τόσο κατακλυσμένος από εξωτερικά πράγματα που δεν μπορούσες να ακούσεις τον ψίθυρο. Η δεύτερη φορά ήταν πιο δυνατή. Μια απροσδόκητη ρήξη, ένα άτομο που έφυγε, μια ασθένεια, μια ξαφνική αλλαγή που φαινόταν άδικη. Ήταν ο ουρανός που ύψωνε τη φωνή του για να τον προειδοποιήσει, να τον αφυπνίσει, να αποτρέψει ένα μεγαλύτερο κακό. Αλλά παρόλα αυτά πέρασε, όχι από επανάσταση, αλλά από εξάντληση. Και τώρα ήρθε η τρίτη φορά. Και αυτή τη φορά δεν υπάρχει πλέον περιθώριο για αγνόηση. Αυτή τη φορά το ρολόι δεν μπορεί να μηδενιστεί. Αυτή τη φορά είναι οριστικό. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ τρέμει καθώς μιλάει. Ναι, ακόμη και ο ουράνιος πολεμιστής, αυτός που ανέτρεψε σκοτεινές δυνάμεις σε αόρατα βασίλεια, νιώθει ένα ιερό τρόμο μέσα του. Επειδή αυτή η παρέμβαση δεν είχε ακόμη σχεδιαστεί. Αλλά ο Μιχαήλ παρακάλεσε για εσάς, νίστεψε για εσάς,
Αγωνίστηκε για μια θεϊκή εξαίρεση και ο ουρανός την παραχώρησε. Επειδή φτάσατε στο όριο της παράδοσής σας. Υπάρχει ένας πνευματικός νόμος γνωστός μόνο στους σοφούς. Όταν μια ψυχή φτάνει στο βαθύτερο σημείο της κούρασής της, όταν δεν μπορεί πλέον να αγωνιστεί για τον εαυτό της, ο αγγελικός κόσμος λαμβάνει άδεια από τον Θεό να επέμβει δυναμικά. Και αυτή η άδεια δόθηκε απόψε, όχι αύριο, όχι την επόμενη εβδομάδα, σήμερα το βράδυ. Γι' αυτό το πνεύμα σας αναστατώνεται καθώς ακούτε αυτά τα λόγια. Επειδή δεν είναι απλώς ένα μήνυμα, είναι μια ενεργοποίηση. Είναι το ακριβές σημείο όπου το αόρατο αρχίζει να εκδηλώνεται στο ορατό. Και ακούστε το προσεκτικά. Απόψε κάτι θα μπει στο σπίτι σας. Ίσως να μην το δείτε με τα φυσικά σας μάτια, αλλά το πνεύμα σας θα το καταλάβει. Θα υπάρξει ένα σημάδι, μια αλλαγή στον αέρα, ένα ρίγος που δεν μπορεί να εξηγηθεί. Μια γαλήνη τόσο έντονη που θα πονέσει να το αφήσετε να φύγει. Ο Μιγγέλ λέει: «Θα ξυπνήσεις με βαριά καρδιά ή με γιατρεμένη καρδιά. Δεν υπάρχει μέση οδός. Απόψε είναι ένα πνευματικό σταυροδρόμι. Διασχίστε το για την ίασή σας ή επιστρέψτε στο να κουβαλάτε ό,τι δεν σας ανήκει πια». Και ακόμα και τώρα καθώς ακούτε, οι άγγελοι περιμένουν τον λόγο σας. Μόνο μια λέξη που έχει τη δύναμη να ανοίξει τον ουρανό ή να τον κλείσει ξανά. Ναι. Αυτό το ναι δεν είναι συναίσθημα, δεν είναι τελετουργικό. Είναι παράδοση, είναι παραίτηση από τον έλεγχο, είναι το να αφήνεις πίσω σου ό,τι πληγώνει, ακόμα κι αν ακόμα αγαπάς. Λέει: «Θεέ μου, κάνε αυτό που πρέπει να κάνεις. Δεν καταλαβαίνω, αλλά εμπιστεύομαι». Και αν το κάνεις αυτό, αν αυτή τη στιγμή το πεις δυνατά, αν το γράψεις, αν προσευχηθείς, κάτι θα αρχίσει να κινείται στον πνευματικό κόσμο. Μια αλυσίδα θα σπάσει, μια σκιά θα σβήσει, μια απάντηση θα σταλεί, ένα θαύμα θα απελευθερωθεί. Γιατί αυτή τη φορά, αγαπητή ψυχή, δεν θα υπάρξει τέταρτη ευκαιρία. Ο παράδεισος περίμενε αρκετά. Τώρα είναι η σειρά σου να απαντήσεις. Ενώ ζούσες τις φαινομενικά φυσιολογικές σου μέρες, ενώ περπατούσες ανάμεσα σε ανθρώπους, ενώ δούλευες, κοιμόσουν, αναπνέεις, μια πνευματική μάχη μενόταν πίσω από την πλάτη σου και δεν το ήξερες. Ένιωθες μόνο την ανεξήγητη κούραση, την ανάητια αϊπνία, τις σκοτεινές σκέψεις που δεν προέρχονταν από εσένα, την ξαφνική σιωπή κάποιου στον οποίο έδινες τα πάντα, τις παράλογες καθυστερήσεις και αυτή τη βαθιά θλίψη που δεν είχε όνομα. Αλλά τώρα ο Αρχάγγελος Μιχαήλ το επιβεβαιώνει. Δεν ήσουν μόνος, δεν ήσουν ποτέ μόνος. Κάθε φορά που λύγιζες σιωπηλά, εκείνος πολεμούσε στους ουρανούς για σένα. Κάθε φορά που σε προδίδανε χωρίς εξήγηση, κάθε φορά που ένιωθες κάτι αόρατο να σε καταπιέζει, ήταν επειδή σκοτεινές δυνάμεις προσπαθούσαν να σταματήσουν την πρόοδό σου. Δεν επέλεξες αυτό τον πόλεμο, αλλά το φως σου αναγνωρίστηκε πριν καν γεννηθείς. Ήσουν στόχος, γιατί ο πνευματικός εχθρός δεν φοβάται αυτούς που κάνουν θόρυβο, αλλά αυτούς που λάμπουν στη σιωπή. Και ήσουν φως σε μέρη όπου ακόμη και άγγελοι έκλαιγαν. Συγχωρούσες τα ασυγχώρητα. Στήριξες αυτούς που σε κατέβαλαν. Αγάπησες ακόμα και όταν δεν ήξερες αν σε αγαπούσαν. Και αυτό που συγκλώνησε τους ουρανούς, γι' αυτό η απόψε είναι ιερή, επειδή ο Μιχαήλ δεν κατεβαίνει απλώς για να παραδώσει ένα μήνυμα. Έρχεται για να κλείσει κύκλους, να σπάσει συμφωνίες, να απελευθερώσει προγονικές αλυσίδες που δεν ήταν δικές του, αλλά τον έδαιναν. Ίσως αυτή η ασθένεια που ήρθε ξαφνικά δεν ήταν σωματική, ήταν πνευματική. Μια ακόμη προσπάθεια του εχθρού να τον αποσυνδέσει από τον σκοπό του, αλλά δεν τα κατάφερε. Και σήμερα ο Μιχαήλ σου λέει με τρεμάμενη αλλά σταθερή φωνή: ήσουν προστατευμένος ακόμα και όταν πίστευες ότι σε εγκατέλειψαν. Κάθε επίθεση είχε ένα όριο. Κάθε προσπάθεια να σε καταστρέψω ματαιώθηκε από το σπαθί μου. Και τώρα αυτή η μάχη έχει κερδιθεί. Και εδώ είναι η βαθύτερη αλήθεια αυτού του μέρους του μηνύματος. Δεν ήταν δικό σου λάθος. Ποτέ δεν ήταν. Αυτή η απόρριψη δεν οφειλόταν στο ότι δεν ήσουν αρκετός, αλλά στο ότι το φως σου αποκάλυψε το σκοτάδι των άλλων. Αυτή η εγκατάλειψη δεν οφειλόταν στο ότι δεν άξιζες αγάπη, αλλά στο ότι η παρουσία σου αποκάλυψε την επιφανειακή φύση των δεσμών που οι άλλοι δεν ήξεραν πώς να διατηρήσουν. Ο Αρχάγγελος συνεχίζει. Ήσουν ο στόχος, όχι το πρόβλημα. Ήσουν το κανάλι, όχι το λάθος. Ήσουν η ενσαρκωμένη υπόσχεση. Και γι' αυτό προσπάθησαν να σε φημώσουν. Αλλά απόψε η σιωπή σπάει.
Απόψε ο ουρανός μιλάει. Απόψε εγώ ο ίδιος σφραγίζω την προστασία του με αιώνια φωτιά. Και καθώς ακούς αυτά τα λόγια, κάτι μέσα σου το ξέρει. Νιώθεις μια αλήθεια να σε διαπερνά. Νιώθεις ότι αυτή δεν είναι μια επινοημένη ιστορία. Νιώθεις ότι αυτό το μήνυμα ήταν προορισμένο να σε βρει, γιατί έτσι είναι. Ο ουρανός δεν λέει ψέματα. Και όταν εμφανίζεται ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, είναι επειδή το κακό έχει χάσει την άδεια να αγγίξει τη ζωή σου. Το ένιωσες? Αυτό το αόρατο βάρος στο στήθος σου. Αυτή την πίεση που δεν μπορούσες να εξηγήσεις. Αυτή την εξάντληση όταν ξυπνούσες. Σαν τα όνειρά σου να ήταν και αυτά κουρασμένα. Και νόμιζες ότι ήταν άγχος, ότι ήταν δικό σου λάθος, ότι χρειαζόσουν περισσότερη ξεκούραση, περισσότερη δύναμη, περισσότερο έλεγχο. Αλλά η αλήθεια είναι διαφορετική. Το βάρος που κουβαλούσε για χρόνια δεν ήταν ποτέ δικό του. Το κληρονόμησε, το επιέβαλε, το αφομοίωσε από αγάπη, αφοσίωση και σιωπή. Κουβαλούσε τα συναισθήματα των άλλων, άντεχε τη θλίψη της οικογένειάς του, υπέμεινε προσδοκίες που δεν ανταποκρίθηκαν ποτέ στις δικές του. Διατήρησε σχέσεις που εξάντλησαν την ψυχή του και το έκανε πιστεύοντας ότι ήταν το σωστό, επειδή η καρδιά του δεν ξέρει πώς να ξεφύγει. Αλλά ο ουρανός λέει αρκετά πια. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ διακηρύσει. Απόψε αυτό το βάρος λύνεται. Αυτό το αόρατο σακίδιο πέφτει στο έδαφος. Αυτό το προγονικό βάρος που προερχόταν από περασμένες γενιές, από σπασμένες συμφωνίες, από οικογενειακές σιωπές, δεν σας ανήκει πλέον. Σήμερα καίγεται από τη φωτιά του Θείου. Σήμερα η συμφωνία που άθελά σας κάνατε με τον πόνο των άλλων έχει σπάσει. Και ξέρεις γιατί. Επειδή έχεις ήδη μάθει ό,τι χρειαζόταν να μάθεις, έχεις ήδη δώσει ό,τι χρειαζόταν να δώσεις, έχεις ήδη υποφέρει περισσότερο από όσο συμφώνησε η ψυχή σου σε αυτή τη ζωή. Και τώρα, σε αυτή την ιερή στιγμή, κάτι αρχίζει να χαλαρώνει. Ίσως να μην καταλάβεις, αλλά θα το νιώσεις. Η αναπνοή σου γίνεται βαθύτερη, οι ώμοι σου χαλαρώνουν, το στήθος σου διαστέλλεται επειδή αυτό που ήταν δεμένο μέσα σου αρχίζει να βγαίνει. Και ενώ αυτή η διαδικασία εκτιλήσεται, ο Μιγγέλ δεν είναι μόνος. Είναι περιτριγυρισμένος από λεγεώνες. Λεγεώνες που περικυκλώνουν το σπίτι του, καθαρίζοντας τον χώρο του, κλείνοντας πύλες που άνοιξαν πληγές, καταραμένα λόγια, αθεράπευτες εμπειρίες. Σήμερα, αυτή η ενέργεια που δεν ήταν δική του εγκαταλείπει το πνευματικό του πεδίο. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα περίπλοκο, δεν χρειάζεται να φωνάζεις. Απλώς κλείσε τα μάτια σου και πες από το βαθύτερο μέρος του εαυτού σου: απελευθερώνω το βάρος. Απελευθερώνω τον πόνο που έχω απορροφήσει. Αποκηρύσω το να κουβαλάω ό,τι δεν μου ανήκει. Ανακτώ την ελευθερία μου. Ανακτώ την ειρήνη μου. Ανακτώ το καθαρό μου πνεύμα. Και τότε θα νιώσεις τη σιωπή, αλλά όχι ένα κενό, μάλλον ένα γεμάτο παρουσία, γιατί όταν η ψυχή απελευθερώνεται, εισέρχεται το Άγιο Πνεύμα. Αν αυτό το μήνυμα σας βρήκε απήχηση και θα θέλατε να το βοηθήσετε να φτάσει και σε άλλους που βρίσκονται επίσης σε κρίσιμο σημείο, κάντε κλικ στο «Ευχαριστώ πολύ». Αυτή η μικρή χειρονομία βοηθά να διατηρηθεί ζωντανή αυτή η αποστολή, να φέρουμε φως σε όσους έχουν χάσει την ελπίδα. Ο Μιγγέλ λέει σοβαρά: σήμερα γίνεσαι ξανά ελαφρύς, όχι για να ξεφύγεις, αλλά για να σηκωθείς, επειδή δεν μπορείς πλέον να ζεις με το βάρος του χθες αν πρόκειται να πετάξεις προς αυτό που έρχεται αύριο. Και καθώς προφέρει αυτά τα λόγια, ολόκληρο το δωμάτιό του περιβάλλεται από μια διαφορετική ατμόσφαιρα. Δεν είναι πια σκοτάδι, είναι παρουσία, είναι τιμή, είναι αποκατάσταση. Και εσύ προετοιμάζεσαι για το θαύμα που μπορεί να κατοικήσει μόνο σε μια ελεύθερη ψυχή. Υπάρχουν αγάπες που δεν πεθαίνουν. Ακόμα κι αν το σώμα ξεθοριάσει, η ψυχή συνεχίζει να ζει. Και ακόμα κι αν η φωνή δεν ακούγεται πια σε αυτόν τον κόσμο, η αληθινή αγάπη βρίσκει τρόπους να μιλήσει από την άλλη πλευρά του πέπλου. Και σήμερα ο Αρχάγγελος Μιχαήλ έφερε όχι μόνο τον λόγο του, αλλά και την ηχό μιας οικεσίας, μια υψηλή έκκληση από το αιώνιο για κάποιον που σας αγάπησε τόσο βαθιά, που ακόμη και από την αιωνιότητα συνεχίζει να σας προσέχει. Δεν το ακούτε αυτό μόνο μέσα από τις δικές σας προσευχές. Αυτό το μήνυμα είναι η εκπλήρωση μιας υπόσχεσης που δόθηκε στον πνευματικό κόσμο από κάποιον που έχει ήδη φύγει από τη ζωή. Μια γιαγιά, ένας πατέρας, μια μητέρα, ένας φίλος, ένας γιος, μια ψυχή που ήταν μέρος σου και δεν σε άφησε ποτέ να φύγεις. Και τώρα αυτή η ψυχή φώναξε στον ουρανό: σε παρακαλώ,
Κάνε τους να καταλάβουν ότι δεν είναι μόνοι, ότι ό,τι δεν υπόθηκε εξακολουθεί να ζει, ότι ό,τι δεν μπορούσα να εκφράσω με λόγια φυλάσσεται σε αυτό το μήνυμα. Επειδή δεν σε έχουν ξεχάσει, επειδή εξακολουθούν να σε νοιάζονται, επειδή όσα χρόνια κι αν έχουν περάσει, τα πνευματικά τους μάτια συνεχίζουν να σε κοιτάζουν με τρυφερότητα. Και σήμερα ο Μιχαήλ απαντά σε αυτή την κραυγή. Σήμερα το μήνυμα που αυτή η ψυχή δεν μπορούσε να δώσει στη ζωή παραδίδεται ως ιερή κληρονομιά. Κλείσε τα μάτια σου για μια στιγμή. Ανάπνευσε, ένιωσε, θυμήσου εκείνη την αγκαλιά, εκείνη τη μυρωδιά, εκείνη τη φωνή που κάποτε σε ηρεμούσε, εκείνη την παρουσία που εξακολουθεί να νιώθεις κοντά σου όταν ο πόνος εντείνεται. Δεν είναι η φαντασία σου, είναι η σύνδεση. Και σήμερα αυτή η σύνδεση γίνεται γλώσσα. Ο ουρανός σου λέει, δεν έφυγα από επιλογή. Δεν είπα αντίο επειδή δεν ήξερα πώς. Αλλά η αγάπη μου δεν έφυγε μαζί μου. Η αγάπη μου έμεινε μαζί σου. Ήμουν παρόν σε κάθε δάκρυ σου. Σε πρόσεχα κάθε μακριά νύχτα. Σε κάθε προσευχή όπου ρωτούσες. Είσαι καλά? Απαντούσα με αεράκι, με όνειρα, με σημάδια. Και σήμερα η ψυχή σου έχει οριμάσει αρκετά για να ακούσει ότι δεν μπορούσε να υποθεί πριν. Έχετε ξεπεράσει ένα πνευματικό όριο. Έχετε εισέλθει σε μια διαφορετική συχνότητα. Δεν δονείστε πλέον σε θλίψη, αλλά σε επανένωση. Και γι' αυτό αυτή η ψυχή μπορεί να σας μιλήσει τώρα. Ο Μιχαήλ επιβεβαιώνει. Το πνεύμα σας δεν βρίσκεται πλέον στο σκοτάδι. Η καρδιά σας έχει αποκατασταθεί αρκετά, ώστε να θυμάται χωρίς πόνο. Γι' αυτό μπορείτε να λάβετε αυτό το μήνυμα σήμερα. Γι' αυτό σας αποκαλύπτεται σήμερα αυτό το μυστικό. Ότι δεν ήσουν ποτέ μόνος, ότι ήσουν αγαπημένος ακόμα και όταν κανείς δεν στο είπε, ότι κάποιος μεσολάβησε για σένα από το υπερπέραν και ότι η αγάπη σε προστατεύει ακόμα και σήμερα. Επειδή υπάρχουν δεσμοί που ο θάνατος δεν μπορεί να σπάσει και υπάρχουν ευλογίες που απελευθερώνονται μόνο όταν η ψυχή είναι έτοιμη. Και εσύ, αγαπημένον, είσαι έτοιμος σήμερα. Έτοιμος να δεχτείς μια αγάπη που επέζησε τη ζωή. Έτοιμος να ακούσεις αυτό που η καρδιά σου γνώριζε πάντα. Δεν τον εγκατέλειψαν, τον περίμεναν και τώρα αυτή η αναμονή τελείωσε. Αυτό που σφραγίστηκε έχει ανοιχτεί. Το θαύμα του, το μήνυμά του, η επιβεβαίωσή του είναι εδώ. Στον πνευματικό κόσμο τα ονόματα δεν είναι απλώς ταυτοποιήσεις. Είναι κλειδιά, ιεροί κώδικες, πύλες του πεπρωμένου. Και απόψε, ενώ το πέπλο μεταξύ των διαστάσεων παραμένει ανοιχτό μέσα από ένα σύντομο ουράνιο παράθυρο, ένα όνομα θα προφερθεί στη ζωή σας. Ίσως να το ακούσετε σε όνειρα. Ίσως να το διαβάσετε σε ένα απροσδόκητο μήνυμα. Ίσως κάποιος να το πει σε μια χαλαρή συζήτηση, αλλά δεν θα είναι τυχαίο, θα είναι θεϊκή καθοδήγηση. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σας ψιθυρίζει. Ένα από τα ονόματα που θα λάβετε φυλάει την προστασία, το άλλο καθυστερεί τον σκοπό σας. Το ένα θα είναι βάλσαμο, το άλλο ρεύμα. Και θα το ξέρετε, όχι με τη λογική, αλλά με τη διάκριση. Γιατί όταν ο Θεός θέλει να σου μιλήσει, το κάνει από μέσα σου, όχι από έξω. Δεν θα έχεις καμία αμφιβολία. Όταν έρθει αυτό το όνομα, κάτι μέσα σου θα ανάψει. Μια δόνηση θα διαπεράσει το στήθος σου. Ένα ρίγος θα διαπεράσει την ψυχή σου. Γιατί δεν είναι κάτι δεδομένο. Είναι μια αποκάλυψη. Είναι μια οδηγία που στάλθηκε από τον ουρανό. Άκου προσεκτικά. Ο ουρανός απελευθερώνει σημάδια αυτή τη στιγμή, αλλά δεν θα τα δουν όλοι. Μόνο όσοι είναι ξύπνοι στο πνεύμα. Μόνο όσοι είναι προσεκτικοί. Μόνο όσοι είναι πρόθυμοι να υπακούσουν, ακόμα και όταν πονάει. Γιατί αυτό το όνομα μπορεί να ανήκει σε κάποιον που αγαπάς, σε κάποιον που περίμενες, σε κάποιον που ονειρευόσουν τη συμφιλίωση. Αλλά αν αυτό το όνομα φέρνει σύγχυση, χειραγώγηση ή διατάραξη της ειρήνης σας, είναι ένα σημάδι από τον Θεό να το αφήσετε πίσω σας. Θα μπορούσε επίσης να σημαίνει ότι αυτό το όνομα αντιπροσωπεύει κάποιον νέο, κάποιον που εμφανίζεται απροσδόκητα, κάποιον που φέρνει διάβγεια, αλήθεια και φως μαζί σας. Και ακόμα κι αν φαίνεται παράτερο, είναι ο άγγελος μεταμφιεσμένος σε ανθρώπινη μορφή που έστειλε ο Μιχαήλ για να σας βοηθήσει να περάσετε στο επόμενο επίπεδο του σκοπού σας. Επειδή σε αυτό το μέρος του ταξιδιού δεν μπορείς να περπατήσεις με οποιονδήποτε. Το πνεύμα σου έχει εξελιχθεί, η δόνησή σου έχει αλλάξει, η πίστη σου έχει βελτιωθεί και τώρα οι σχέσεις σου πρέπει να ευθυγραμμιστούν με το πεπρωμένο σου.
αλλιώς θα καταρρεύσουν από μόνες τους. Γι' αυτό ο Μιγγέλ σου λέει με καθαρή και σταθερή φωνή: μην αγνοείς τα ονόματα που θα ακούσεις τις επόμενες 3 ημέρες. Μην απορρίπτεις ό,τι αντυχεί βαθιά. Μην προσκολάσαι σε ό,τι δεν δονείται πλέον με τη νέα εκδοχή της ψυχής σου, επειδή οι ουρανοί χωρίζουν ό,τι προσθέτει στη ζωή σας από ό,τι την κάνει να βαλτώνει. Η απόψε σηματοδοτεί μια πνευματική διασταύρωση. Από τώρα και στο εξής, δεν μπορείτε να συνεχίσετε να κουβαλάτε δεσμούς που σας έχουν αποδοθεί σε μια παλαιότερη εκδοχή του εαυτού σας. Και γι' αυτό το όνομα που θα λάβετε δεν είναι απλώς ένα άτομο, είναι μια αποκάλυψη για το τι πρέπει να εισέλθει ή να φύγει από τη ζωή σας. Και αν νιώσατε ότι αυτό το μήνυμα σας άγγιξε πραγματικά, θυμηθείτε. Η υποστήριξη αυτής της αποστολής είναι επίσης μια πράξη αγάπης. Αν το νιώθετε στην καρδιά σας, κάντε κλικ στο ευχαριστώ πολύ, ώστε περισσότεροι άνθρωποι να μπορούν να λάβουν λόγια που σώζουν, παρηγορούν και αφυπνίζουν. Προετοιμαστείτε, γιατί όταν αυτό το όνομα διασχίσει το δρόμο σας, θα ξέρετε ότι ο Παράδεισος επιβεβαιώνει ότι ένα θαύμα βρίσκεται σε εξέλιξη. Και αν είστε πρόθυμοι να υπακούσετε, ακόμα κι αν πονάει, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ θα ανοίξει μια πόρτα που κανείς δεν μπορεί να κλείσει. Νομίζατε ότι αυτό ήταν μόνο για εσάς? Πίστευατε ότι αυτό το μήνυμα αφορούσε αποκλειστικά την προσωπική σας ιστορία, τις πληγές σας, τις προσευχές σας, τις απώλειές σας? Αλλά αυτό που δεν γνωρίζατε είναι ότι αυτή η στιγμή είναι ένα γενεαλογικό κλειδί, επειδή αυτό που ο Παράδεισος ενεργοποιεί στη ζωή σας δεν τελειώνει με εσάς. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ κατέβηκε όχι μόνο για να σφραγίσει τη θεραπεία σας, αλλά και για να ξαναγράψει ολόκληρη τη γενεαλογία σας. Αυτό που λαμβάνετε σήμερα εκτείνεται προς τα εμπρός και προς τα πίσω. Θεραπεύει το παρελθόν σας, απελευθερώνει το παρόν σας και ευλογεί τους απογόνους σας. Ναι, αυτή η στιγμή έχει τη δύναμη να αλλάξει τον πνευματικό χάρτη της οικογένειάς σας, επειδή ο ουρανός αποφάσισε να σπάσει τα μοτίβα που δεν δημιουργήσατε εσείς, αλλά που ήσασταν αρκετά γενναίοι να αντιμετωπίσετε. Και ο Θεός σας κοίταξε. Σε είδε να κλαις κρυφά για την ίδια πληγή που οι γονείς σας αρνήθηκαν. Σε είδε να τρέμεις στην επανάληψη ιστοριών που έλεγες ότι δεν θα ζούσες. Σε είδε να κουράζεσαι, να κουβαλάς σιωπές που δεν ήταν δικές σου και είπε: αυτό είναι αρκετό. Αυτή η ιστορία δεν θα επαναληφθεί. Σήμερα, αυτή ακριβώς τη στιγμή, η αλυσίδα σπάει, η αλυσίδα που μεταδίδεται από γενιά σε γενιά, η αλυσίδα της εγκατάλειψης, της συναισθηματικής ασθένειας, της οικονομικής απογοήτευσης, των κυκλικών προδοσιών, των σχέσεων που ξεκινούν με υποσχέσεις και καταλήγουν στον πόνο. Σήμερα όλα αυτά σπάνε. Και το πιο σημαντικό είναι το εξής: όχι επειδή τα έκανες όλα τέλεια, όχι επειδή είσαι ο πιο δυνατός, αλλά επειδή ήσουν ο πρώτος που αποφάσισες να ανοίξεις την καρδιά σου και να πεις: Θεέ μου, κάν το μέσα μου. Αν κανείς άλλος δεν το θέλει, εγώ το θέλω. Ο Παράδεισος δεν χρειάζεται πλήθη για να απελευθερώσει μια οικογένεια. Χρειάζεται μόνο μία πρόθυμη ψυχή. Μία. Και εσύ είσαι αυτή η ψυχή. Ο Μιχαήλ επιβεβαιώνει: η υπακοή σου καταγράφηκε. Τα δάκρυά σου μετρήθηκαν και η απόφασή σου να συνεχίσεις να πιστεύεις, ακόμα και χωρίς να βλέπεις, έδωσε στους αγγέλους την άδεια να εισέλθουν στο γενεαλογικό σου δέντρο και να καθαρίσουν ό,τι δεν έπρεπε ποτέ να είχε απομείνει. Γι' αυτό νιώθεις διαφορετικά. Γι' αυτό δεν ταιριάζεις πλέον εκεί που κάποτε ρέεις. Γι' αυτό ο κόσμος φαίνεται να σου αντιστέκεται, αλλά ο ουρανός σε χειροκροτεί. Επιλέχθηκες ως το σημείο καμπής της γενεαλογίας σου. Όσοι έρθουν μετά από εσένα, παιδιά, εγγόνια, ανήψια, γενιές που δεν έχουν γεννηθεί ακόμα, θα βαδίσουν κάτω από μια ξεχωριστή κληρονομιά. Μια κληρονομιά ειρήνης, όχι πολέμου. Μια κληρονομιά αγάπης, όχι τραύματος. Μια κληρονομιά σκοπού, όχι επανάληψης. Και όλα ξεκινούν απόψε. Δεν θα είναι όπως στις ταινίες, δεν θα είναι θορυβώδες ή δραματικό. Θα είναι πνευματικό, σιωπηλό, ιερό. Αλλά θα το ξέρετε, γιατί μόλις ξυπνήσετε θα νιώσετε κάτι νέο να διατρέχει την ψυχή σας. Όχι απλώς θεραπεία, αλλά μια κληρονομιά. Και αυτό, αγαπημένη ύπαρξη, δεν μπορεί να αφαιρεθεί ούτε μπορεί να πλαστογραφηθεί. Κληρονομείτε και το ενεργοποιείτε τώρα. Υπάρχουν στιγμές που δεν αναγγέλλονται με κραυγές αλλά με ψιθύρους. Υπάρχουν θαύματα που δεν μπαίνουν από ανοιχτά παράθυρα, αλλά από πνευματικές πόρτες σφραγισμένες με υπακοή και πίστη. Και απόψε το θαύμα σου άγγιξε αυτή την πόρτα.
Αυτό που για χρόνια φαινόταν μακρινό, αδύνατο, αναβλημένο, ανέφικτο, δεν είναι πλέον καθοδόν. Είναι στην είσοδο και δεν φτάνει επειδή το ζήτησες τέλεια, φτάνει επειδή ο Θεός έλαβε υπόψη τη διαδικασία σου. Επειδή ο ουρανός είδε πως μέσα στο χάος δεν έπαψε να πιστεύει. Επειδή ο Αρχάγγελος Μιχαήλ παρουσίασε το όνομά του με δάκρυα μπροστά στον θρόνο και η απάντηση του Δημιουργού ήταν μία λέξη: τώρα. Τώρα είναι η ώρα. Τώρα είναι ο τόπος. Τώρα είναι η ανοιχτή πύλη πάνω από τη ζωή σας. Αλλά εδώ βρίσκεται το μυστήριο που πολύ λίγοι καταλαβαίνουν. Το θαύμα δεν συμβαίνει μόνο μέσω της πνευματικής δύναμης, αλλά και μέσω της συναισθηματικής διάθεσης. Δεν αρκεί να ζητάς. Πρέπει να είσαι πρόθυμος να λάβεις. Και για να λάβεις, πρέπει να αφήσεις πίσω σου ό,τι δεν σου δόθηκε. Άφησε πίσω ό,τι έφυγε. Άφησε πίσω ό,τι δεν έγινε κατανοητό. Άφησε πίσω το σχέδιο που είχες χτίσει για τη ζωή σου και παράδωσε το σχέδιο στον παράδεισο. Ο Μιγγέλ δηλώνει με σοβαρότητα: το θαύμα δεν έρχεται στην ανήσυχη καρδιά που απαιτεί έλεγχο. Έρχεται στην παραδομένη ψυχή που λέει: κάνε αυτό που πρέπει να κάνεις, Θεέ, ακόμα και αν δεν καταλαβαίνω θα το δεχτώ. Και απόψε, στην ησυχία του δωματίου σου, κάτι κινήθηκε. Ένας άγγελος στάλθηκε ειδικά σε εσένα, όχι στον πλησίον σου, όχι σε κάποιον πιο δυνατό, σε εσένα. Γιατί αυτά που έζησε, αυτά που υπέμεινε, αυτά για τα οποία σιώπησε, τον έκαναν άξιο αυτού του θεϊκού αγγίγματος. Ο ουρανός τον επέλεξε να ζήσει αυτή τη στιγμή. Και όπως ακριβώς ο αέρας μπαίνει αόρατος, έτσι και η θεϊκή παρουσία θα μπει και θα μεταμορφώσει αυτό που έχει αγγίξει. Ίσως ένα φως να τρεμοπαίζει χωρίς λόγο. Ίσως να νιώσεις ένα ρίγος που δεν φέρνει φόβο, αλλά γαλήνη. Ίσως να κλάψω χωρίς να μπορώ να εξηγήσω το γιατί. Αυτό είναι το θαύμα. Αυτή είναι η ουράνια ατμόσφαιρα που αγγίζει τη σάρκα σας, χαϊδεύει την ψυχή σας, αναπαύεται στο πνεύμα σας. Αλλά υπάρχει κάτι περισσότερο. Το θαύμα θα χτυπήσει την πόρτα σας και δεν θα μπει αν δεν του δώσετε την άδεια. Αυτή είναι λοιπόν η οδηγία. Πηγαίνετε στο δωμάτιό σας, ανάψτε ένα κερί, κλείστε τα μάτια σας και πείτε δυνατά: Μιχαήλ, σου δίνω την άδεια. Αρχάγγελε, μπες. Άγιο Πνεύμα, κατοικήστε. Θεέ μου, κάνε αυτό που ήρθες να κάνεις. Δεν θα σε σταματήσω. Αυτό είναι το σπίτι σου. Αυτή είναι η ώρα σου. Αυτή είναι η παράδοσή μου. Και εκείνη τη στιγμή το θαύμα θα εκδηλωθεί. Μην περιμένετε βροντές, μην περιμένετε πυροτεχνήματα, απλώς περιμένετε παρουσία. Και όταν νιώσετε κάτι αόρατο αλλά αληθινό να σας τυλίγει σαν μανδύας, θα ξέρετε ότι η ψυχή σας έχει αγγιχτεί από το αιώνιο. Γιατί απόψε ο παράδεισος είναι στο σπίτι σας και το θαύμα σας δεν σας αγγίζει πια. Πείτε μέσα. Περάσατε στάδια όπου το να είσαι δυνατός δεν ήταν επιλογή. Ήταν μια αναγκαιότητα, όπου η ψυχή σας κρατιόταν ενωμένη από αόρατα νήματα, όπου η καρδιά σας ματώνει μέσα σας, ενώ χαμογελάει εξωτερικά. Και κανείς δεν το πρόσεξε. Κανείς δεν ήξερε πόσο κοντά ήσουν στο να σπάσεις. Πολλοί σε έκριναν από αυτά που έδειχνες, αλλά κανείς δεν διέκρινε τι υπέμεινες. Και τώρα ο ουρανός αποφάσισε να αποκαλύψει την αλήθεια. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ διακηρύττει με φωνή δικαιοσύνης: όλα όσα γίνονται κρυφά θα αποκαλυφθούν. Τα λόγια που υπόθηκαν πίσω από την πλάτη σας, οι προδοσίες που μεταμφιέστηκαν σε αγάπη, οι σιωπές που έκρυβαν δηλητήριο, θα αποκαλυφθούν όχι από εσάς, αλλά από εμένα. Γιατί αυτή δεν είναι η μάχη σας, είναι του ουρανού. Και ήσουν προστατευμένος, ακόμα και όταν δεν ήξερες ότι σου επιτίθονταν. Ο ουρανός σε είδε να πέφτεις, αλλά σε είδε επίσης να σηκώνεσαι, και αυτό είναι που φοβούνται περισσότερο οι εχθροί σου. Δεν φοβούνται αυτό που ξέρεις, φοβούνται αυτό που κουβαλάς, φοβούνται αυτό που αντιπροσωπεύεις, φοβούνται την πνευματική σου εξουσία, επειδή αυτή η εξουσία δεν σου δόθηκε από τον κόσμο, σου δόθηκε από τον Θεό. Και τώρα αυτή η εξουσία έχει αποκατασταθεί. Η φωνή σας έχει βάρος, η προσευχή σας κινεί διαστάσεις, η παρουσία σας ενοχλεί όσους δεν βρίσκονται στο φως, και αυτό είναι ένα σημάδι ότι το χρήσμα στη ζωή σας έχει επιβεβαιωθεί. Ακούστε αυτή τη δυνατή αλήθεια. Πολλοί έχουν αποστασιοποιηθεί από εσάς, όχι επειδή κάνατε κάτι κακό, αλλά επειδή δεν μπορούσαν πλέον να σας χειραγωγήσουν, επειδή η πνευματική σας αφύπνιση άρχισε να τους δείχνει το δικό τους σκοτάδι και εσείς κατηγορούσατε τον εαυτό σας. Νόμιζε ότι ήταν πολύ έντονος, πολύ ευαίσθητος,
πολύ ονειροπόλος, πολύ πνευματικός, αλλά αυτό που ήταν είναι πολύ αγνό για κάποιον που έχει συνηθίσει στο ψεύδος. Και αυτό, ευλογημένη ψυχή, είναι η τιμή. Ο Μιχαήλ προσθέτει: όσοι γιόρταζαν την αδυναμία του τώρα φοβούνται τη δύναμή του, και όχι επειδή θα πάρει εκδίκηση, αλλά επειδή ο ουρανός θα τον αναδείξει ενώπιόν τους. Ο Θεός δεν θα σε κρύψει, δεν θα σε κρατήσει στις σκιές, θα σε εκθέσει, θα σε εξυψώσει, θα σε χρησιμοποιήσει ως ζωντανό σημάδι ότι η εύνοιά του είναι πραγματική και θα το κάνει αυτό στα μάτια εκείνων που σε έθαψαν συναισθηματικά, εκείνων που πίστεψαν ότι δεν θα αναστηθείς, εκείνων που έκαναν συμφωνίες με την πτώση σου. Αλλά εσύ αναστηθήκατε, όχι μόνο αναστηθήκατε, αλλά έλαμψες. Επειδή η λάμψη που κουβαλάς τώρα δεν είναι η λάμψη του εγώ, είναι η αντανάκλαση της δόξας. Είναι το φως που γεννιέται μετά τη συντριβή. Είναι η λάμψη που κατέχουν μόνο όσοι έχουν πληγωθεί, αλλά όχι ιτηθεί. Και γι' αυτό ο Μιγγέλ τελειώνει αυτό το μέρος με μια πρόταση που πρέπει να χαραχτεί στην καρδιά σας. Μην παλεύετε για να γίνετε κατανοητοί. Μην εξηγείτε άλλο τις αποφάσεις σας. Μην υποβιβάζετε τον εαυτό σας για να ενταχθείτε, γιατί αυτή είναι η εποχή της ανέλυξής σας και όσοι δεν είναι πρόθυμοι να ανέβουν μαζί σας θα μείνουν πίσω. Δεν κληθήκατε να επικυρώσετε τον κόσμο, κληθήκατε σε μια αποστολή στον παράδεισο. Και απόψε αυτή η αποστολή ενεργοποιείται μέσα σας. Και αν νιώσατε ότι αυτό το μήνυμα σας άγγιξε πραγματικά, θυμηθείτε. Η υποστήριξη αυτής της αποστολής είναι επίσης μια πράξη αγάπης. Αν το νιώθετε στην καρδιά σας, κάντε κλικ στο ευχαριστώ πολύ, ώστε περισσότεροι άνθρωποι να λάβουν λόγια που σώζουν, παρηγορούν και αφυπνίζουν. Υπόθηκε, παραδόθηκε, ενεργοποιήθηκε, δεν ήταν απλώς ένα ακόμη βίντεο, ούτε μια όμορφη λέξη, ούτε ένα μήνυμα παρακίνησης. Ήταν ένα πνευματικό διάταγμα, μια θεϊκή παρέμβαση εξουσιοδοτημένη από τον ύψιστο θρόνο, μια επίσκεψη από τον ουρανό στο σπίτι σας. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ δεν κατέβηκε τυχαία, αλλά με μια αποστολή. Το όνομά σας γράφτηκε στη φωτιά. Η ιστορία σας άνοιξε στο ουράνιο βιβλίο. Και αυτό το μήνυμα είναι η επιβεβαίωση για την οποία η ψυχή σας φώναξε κρυφά. Τώρα ξέρεις την αλήθεια. Ξέρεις ότι ο πόνος δεν ήταν μάταιος. Ξέρεις ότι ήσουν προστατευμένος χωρίς να το ξέρεις. Ξέρεις ότι κάποιος από τον ουρανό προσευχήθηκε για σένα και ξέρεις ότι κάτι θα αλλάξει απόψε. Αλλά άκουσε προσεκτικά. Ο ουρανός έχει ήδη μιλήσει. Τώρα εξαρτάται από εσένα. Το θαύμα είναι πρώτον πυλών. Η ευλογία είναι στη θέση της. Η αποκατάσταση έχει ήδη απελευθερωθεί. Αλλά θα μπουν μόνο αν αποφασίσεις να μην κλείσεις την καρδιά σου. Αυτή λοιπόν είναι η τελευταία σου οδηγία. Σώπα. Σβήσε τα πάντα. Πήγαινε σε εκείνο το ιερό μέρος, στο δωμάτιό σου, στη γωνιά σου, στο βωμό σου και άναψε ένα κερίο σημάδι ότι είσαι έτοιμος για το φως. Και με τρεμάμενη φωνή, αλλά με σταθερό πνεύμα, πες το εξής: Μιχαήλ, σου δίνω την άδεια. Μπες στο σπίτι μου, σφράγισε αυτό το μήνυμα, άνοιξε την πύλη, εκπλήρωσε την υπόσχεση και πήγαινε με στο προφητικό μου πεπρωμένο. Σήμερα κλείνω τον κύκλο, σήμερα ανυψώνομαι, σήμερα ανακτώ ό,τι μου ανήκει, γιατί αυτό που έχουν ορίσει οι ουρανοί, κανείς δεν μπορεί να σταματήσει. Και όταν το πω εγώ, οι ουρανοί θα κινηθούν, θα σημαδευτούν, θα καθοδηγηθούν, θα διατηρηθούν και τις επόμενες μέρες όλα θα αρχίσουν να ευθυγραμμίζονται. Θα δείτε σημάδια, θα λάβετε ονόματα, θα ονειρευτείτε πράγματα που δεν μπορείτε να εξηγήσετε, αλλά θα ξέρετε. Δεν είναι πια το ίδιο. Το πνεύμα σου έχει σφραγιστεί, η ιστορία σου έχει λυτρωθεί και το θαύμα σου είναι ήδη σε εξέλιξη. Γι' αυτό ανάπνευσε. Κλάψε αν χρειάζεται. Χαμογέλα αν μπορείς, γιατί ο ουρανός σου λέει τελείωσε, σφραγίστηκε, γράφτηκε, είσαι ελεύθερος, είσαι ευλογημένος, είσαι δικός μου. Πριν σας αποχαιρετήσουμε, θέλω να ξέρετε ότι είστε πλέον μέρος μιας πολύ ξεχωριστής πνευματικής οικογένειας. Άνθρωποι που έχουν περάσει την ίδια μεταμόρφωση που μόλις βιώσατε. Αν αυτό το μήνυμα άλλαξε κάτι μέσα σας, αν νιώσατε αυτή την πραγματική παρουσία να αγγίζει την ψυχή σας, μοιραστείτε την εμπειρία σας στα σχόλια. Πείτε μας αν νιώσατε την παρουσία αγγέλων, αν είχατε κάποια σημάδια, αν κάτι άλλαξε στο περιβάλλον σας. Οι μαρτυρίες σας δεν είναι απλώς ιστορίες, είναι σπόροι ελπίδας για άλλους ανθρώπους που φτάνουν εδώ απελπισμένοι, χωρίς δύναμη, νομίζοντας ότι δεν υπάρχει διέξοδος. Όταν μοιράζεστε ό,τι έχετε βιώσει, γίνεστε ένα όργανο του ουρανού,
για να προσεγγίσετε μια άλλη ψυχή που χρειάζεται να ξέρει ότι τα θαύματα εξακολουθούν να συμβαίνουν. Και αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα στο κανάλι, κάντε το τώρα. Όχι για τους αριθμούς, αλλά επειδή αυτό είναι το πνευματικό σας σπίτι. Αυτό είναι το μέρος όπου θα βρείτε πάντα έναν λόγο ζωής, ελπίδας, μεταμόρφωσης. Ενεργοποιήστε το κουδούνι για να μην χάσετε κανένα μήνυμα, γιατί ο παράδεισος δεν σταματά ποτέ να μιλάει και δεν μπορείτε να χάσετε αυτό που σας περιμένει. Αυτή η κοινότητα αποτελείται από πολεμιστές του φωτός όπως εσείς, ανθρώπους που καταλαβαίνουν ότι η πνευματική ζωή είναι πραγματική, ότι υπάρχουν άγγελοι, ότι ο Θεός εξακολουθεί να παρεμβαίνει στην ανθρώπινη ιστορία. Μαζί είμαστε πιο δυνατοί. Μαζί δημιουργούμε ένα ρεύμα πίστης που μετακινεί βουνά και σπάει αλυσίδες. Στα σχόλια, εκτός από το να μοιραστείτε τη μαρτυρία σας, προσευχηθείτε για τους αδελφούς και τις αδελφές που σχολίασαν πριν από εσάς. Μεσιτεύστε για όσους περνούν δυσκολίες. Γίνετε ένα κανάλι ευλογίας στη ζωή κάποιου, γιατί όταν ενωνόμαστε με σκοπό, ο ουρανός ανταποκρίνεται με πολλαπλασιασμένη δύναμη. Θέλω επίσης να ξέρετε ότι αν έχετε φτάσει ως εδώ, δεν ήταν σύμπτωση. Το Άγιο Πνεύμα σας οδήγησε σε αυτή τη στιγμή. Η καρδιά σας ήταν έτοιμη να δεχτεί αυτόν τον λόγο. Η ψυχή σας διψούσε για αυτή την επιβεβαίωση. Και τώρα που την έχετε λάβει, είναι δική σας ευθύνη να τη φυλάξετε, να την καλλιεργήσετε και να τη μοιραστείτε. Μην κρατάς αυτή την εμπειρία για τον εαυτό σου. Ο Θεός έχει κάποιον στη ζωή σου που χρειάζεται να ακούσει για αυτό το θαύμα. Θα μπορούσε να είναι ένα μέλος της οικογένειας, ένας φίλος, ένας συνάδελφος, κάποιος που περνάει ακριβώς ό,τι πέρασες εσύ. Γίνε η γέφυρα που θα χρησιμοποιήσει ο Θεός για να φτάσει σε αυτό το άτομο. Κοινοποιήστε αυτό το βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Στείλτε το μέσω WhatsApp σε όποιον γνωρίζετε και το χρειάζεται. Γιατί όταν γίνεστε κανάλι ευλογίας, ο παράδεισος πολλαπλασιάζει τις ευλογίες στη δική σας ζωή. Είναι ένας πνευματικός νόμος. Όσο περισσότερο δίνετε, τόσο περισσότερα λαμβάνετε. Και να θυμάστε απόψε, όταν πάτε για ύπνο, δεν είστε πια μόνοι. Μια λεγεώνα αγγέλων έχει ανατεθεί στην προστασία σας. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ έχει σφραγίσει μια συμφωνία φροντίδας για τη ζωή σας. Το σπίτι σας είναι τώρα ιερό έδαφος. Η οικογένειά σας βρίσκεται υπό πνευματική προστασία. Τα μονοπάτια σας έχουν χρηστεί με ουράνιο λάδι. Μπορεί να δείτε διαφορετικά όνειρα απόψε. Όνειρα φωτός, αγγέλων, αγαπημένων προσώπων που έχουν φύγει από τη ζωή και φέρνουν μηνύματα ειρήνης. Μην φοβάστε, είναι ο ουρανός που επιβεβαιώνει ότι η παρέμβαση έχει πραγματοποιηθεί. Είναι η ψυχή σας που συνδέεται με ανώτερες διαστάσεις που προηγουμένως ήταν κλειστές για εσάς. Και αν κάποιος σχολιάσει ότι αυτή είναι απλώς μια υπόδειξη ότι είναι ψυχολογική, μην ταραχθείτε. Όσοι δεν έχουν πνευματική εμπειρία δεν μπορούν να κατανοήσουν τις πνευματικές πραγματικότητες. Ξέρετε τι νιώσατε. Ξέρετε τι βιώσατε. Κανείς δεν μπορεί να σας το στερήσει αυτό. Μείνετε σταθεροί στην πεποίθησή σας. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι η ζωή σου έχει αλλάξει. Το πνεύμα σου έχει αποκατασταθεί. Η πίστη σου έχει ανανεωθεί. Η ελπίδα σου έχει αναστηθεί. Και αυτό είναι το μόνο που έχει σημασία. Ο κόσμος μπορεί να μην καταλαβαίνει, αλλά ο παράδεισος γιορτάζει. Οι άγγελοι χαίρονται όταν μια ψυχή επιστρέφει σπίτι, όταν ένα χαμένο παιδί βρίσκει ξανά τον δρόμο του. Και να ξέρετε ότι αυτή είναι μόνο η πρώτη από τις πολλές ευλογίες που θα έρθουν. Αυτό ήταν το πρώτο θαύμα σε μια σειρά από ευλογίες που ο Θεός έχει ετοιμάσει για τη ζωή σας. Το όνομά σας βρίσκεται τώρα σε μια ειδική λίστα στον παράδεισο, μια λίστα θεϊκών προτεραιοτήτων, μια λίστα παιδιών που θα δέχονται συχνά την αγάπη του Πατέρα. Μείνετε λοιπόν συνδεδεμένοι μαζί μας. Συνεχίστε να είστε μέρος αυτής της οικογένειας. Συνεχίστε να πίνετε από αυτή την πηγή ζωής, επειδή το πνευματικό σας ταξίδι δεν τελειώνει εδώ, μόλις ξεκινά. Το καλύτερο που έχει θέσει ο Θεός για τη ζωή σας δεν έχει έρθει ακόμα. Ήθε η ειρήνη του υψίστου, η οποία υπερέχει κάθε νόησης, να φυλάει την καρδιά και το νου σας. Ήθε η χαρά του Κυρίου να είναι η δύναμή σας. Ήθε το φως του ουρανού να φωτίζει όλα τα μονοπάτια σας. Και ήθε να σας υπενθυμίζετε πάντα ότι είστε αγαπημένοι, εκλεκτοί και προορισμένοι για μεγάλα πράγματα. Αυτό ήταν ένα ξεχωριστό μήνυμα από τον παράδεισο για την καρδιά σου. Κράτα το, ζήσε το, μοιράσου το. Και μέχρι την επόμενη φορά που θα συναντηθούμε εδώ,
Να θυμάσαι, δεν είσαι πια ο ίδιος. Η ιστορία σου έχει αλλάξει. Το πεπρωμένο σου έχει επαναπροσδιοριστεί. Και ο παράδεισος φροντίζει για τα πάντα. Και αν αυτό το μήνυμα σας έσωσε τη νύχτα, αν σας έφερε ελπίδα όταν τη χρειαζόσασταν περισσότερο, κάντε κλικ στο ευχαριστώ πολύ για μια τελευταία φορά. Όχι από υποχρέωση, αλλά από ευγνωμοσύνη. Γιατί η αναγνώριση των ευλογιών του Θεού είναι το πρώτο βήμα για να λάβετε ακόμη περισσότερες ευλογίες. Ειρήνη σε σένα, αγαπητέ αδελφέ, αγαπητή αδελφή. Μέχρι να ξανασυναντηθούμε.